Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και θα μιλήσουμε για τα λαμπούμπου. Τα λαμπούμπου δεν είναι απλά παιχνίδια, είναι art toys, συλλεκτικές φιγούρες που θεωρούνται έργα τέχνης. Ποιος το θεωρεί έργα τέχνης? Δεν ξέρω. Δημιουργήθηκαν το 2015 από τον εικονογράφο Casey Lang. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω. Μοιάζουν με μικρά τερατάκια. Έχουν μακριά αυτιά, μεγάλα μάτια και ένα χαμόγελο με μυτερά δόντια. Βέβαια, εμένα μου θυμίζουν και λίγο αυτό εδώ το emoji. Το 2019 έχουμε συνεργασία με την κινέζικη εταιρεία PopMart, το οποίο βοήθησε στην ευρύτερη διάδοσή τους. Τα λαμπούμπου κυκλοφορούν κυρίως σε blind boxes και σου προσφέρουν την αίσθηση της έκπληξης. Ξέρεις ποιο σχέδιο παίρνεις μέχρι να το ανοίξεις. Γι' αυτό πολλοί creators κάνουν unboxing το δικό τους λαμπούμπου. Εν τω μεταξύ, υπάρχουν και κάτι λαμπούμπου έτσι πάρα πολύ σπάνια και σου γράφει έχεις 1 στα 72 πιθανότητες να το πετύχεις. Και έτσι προσπαθούν να σε πείσουν, ειδικά τους συλλέκτες λαμπούμπου, να το αγοράσεις όλα. Οι τιμές ξεκινάνε από 20 ευρώ και σε κάποιες περιπτώσεις ξεπερνάνε ακόμα και τα 100 ευρώ. Αλλά είναι συνεχώς sold out. Φυσικά μπορείς να τα βρίσκεις σε πολλά sites μεταπώλησης. Εκεί η τιμή μπορεί να φτάνει και τα 4.000 ευρώ. Πώς απέκτησαν ξαφνική δημοφιλία? Το 2024 η Λίσα από το συγκρότημα Blackpink άρχισε να τα προβάλλει συνεχώς στους λογαριασμούς της στα social media. Μέσα σε λίγες εβδομάδες έγιναν αγαπημένο fashion item με διασημότητες όπως η Rihanna και η Dua Lipa να τα κρατούν δημοσίως. Απλά τους άρεσαν. Στο Ηνωμένο Βασίλειο αποσύρθηκαν από τα καταστήματα για λόγους ασφαλείας, καθώς οι πελάτες σχημάτιζαν τεράστιες ουρές ακόμα και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τελικά τα λαμπούμπου είναι δαιμονισμένα. Υπάρχει μια θεωρία συνωμοσίας που λέει ότι δεν είναι απλά παιχνίδια και ότι είναι εμπνευσμένα από αρχαίους δαίμονες. Κάθε φιγούρα αντιπροσωπεύει κάτι διαφορετικό. Μία αμαρτία, ένα συναίσθημα ή ακόμα και μία κατάρα. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι μοιάζουν στον Παζούζου, ένα δαίμονα από την αρχαιότητα γνωστό για το χάος που σκορπίζει. Οι αρχαίες απεικονίσεις τον παρουσιάζουν με χαρακτηριστικά που μοιάζουν στα λαμπούμπου. Μεγάλα αυτιά, μυτερά δόντια και εκείνο το παράξενο χαμόγελο. Βρείτε τις διαφορές. Τι λέτε, μοιάζουν? Υπάρχουν μαρτυρίες ανθρώπων που λένε ότι από τότε που αγόρασαν αυτή την κούκλα έχουν παραλύσεις ύπνου, περίεργα όνειρα ή και φωνές μέσα στο σπίτι. Νιώθουν ότι από τότε που αγόρασαν αυτή την κούκλα κάτι συνεχώς τους παρακολουθεί. Κάποιοι λένε ότι την έχουν δει και να κουνιέται. Και το πιο περίεργο απ' όλα είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο TikTok βίντεο που καίνε τα λαμπούμπου ή τα ραντίζουν με αγιασμό για να απαλλαγούν από την κατάρα. Ας δούμε λοιπόν μερικές μαρτυρίες. Εδώ βλέπουμε την Τζέσικα, η οποία καίει το δικό της λαμπούμπου γιατί υποστηρίζει ότι είναι καταραμένο. Μια άλλη περίπτωση είναι η influencer Σάρα Σαρός, η οποία με το που αγόρασε ένα λαμπούμπου, το σκυλάκι της αρρώστησε βαριά και το ζώο συνήλθε μόλις αυτή ξεφορτώθηκε τη φιγούρα. Μάλιστα, έχασε και ένα βραχιόλι που για εκείνη είχε μεγάλη συναισθηματική αξία. Η ίδια δήλωσε: νιώθω πως τα λαμπούμπου είναι δαιμονισμένα. Είμαι προληπτική, κάψτε τα. Ακόμη μια περίπτωση είναι η κωμικός Μπάρτι Σάιν, που παρατήρησε ότι το παιδί της άρχισε να φέρεται περίεργα με το που αγόρασε ένα λαμπούμπου. Και φυσικά το έκαψε. Η ίδια δήλωσε: ίσως να ακούγεται αστείο, αλλά όλοι μου λέγανε να τα κάψω. Η influencer και chef Νατάσα Γκάντι είπε ότι με το που αγόρασε ένα λαμπούμπου, όλοι οι συγγενείς της αρρώστησαν βαριά, ο ένας μετά τον άλλον. Το αποτέλεσμα, και εκείνη το έκαψε. Η ίδια δήλωσε: ήταν σαν να είχε αρνητική ενέργεια. Δεν μπορούσα να τον κρατήσω άλλο. Από τις μαρτυρίες αυτές δεν θα μπορούσε να λείπει η Κέιτι Πέρι, η οποία δεν έχει δηλώσει κάτι, αλλά κάθε φορά που βλέπει τα κουκλάκια αυτά, τις ανασχετεί. Τα κλωτσάει και γενικά δείχνει με κάθε τρόπο ότι τα μισεί. Στα σχόλια κάποιοι λένε ότι είναι απλές συμπτώσεις, άλλοι ορκίζονται ότι είναι δαιμονισμένα. Φυσικά, ο ίδιος ο δημιουργός απάντησε ότι η έμπνευσή του προέρχεται από τη σκανδιναβική μυθολογία. Ήθελε, λέει, να φτιάξει έναν παράξενο ήρωα και ταυτόχρονα συμπαθητικό. Αυτό βρήκε. Σύμφωνα μάλιστα με την Εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα, στην αρχαία Μεσοποταμία ο Παζούζου θεωρούταν προστάτης. Οι άνθρωποι τον χρησιμοποιούσαν για να διώχνουν το κακό. Κάπου εδώ να πω ότι αυτή η θεωρία ξεκίνησε από το TikTok, βασισμένη σε ψεύτικες ειδήσεις από AI. Μπορεί να είναι φήμες, μπορεί και όχι. Μπορεί και να είναι μια στρατηγική marketing. Άλλωστε, ποια είμαι εγώ να κρίνω? Είμαι η ιδιοκτήτρια του ενός και μοναδικού 24 καρατίων χρυσό λαμπούμπου.